Πράγματι, ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά το μάτς. Είχαμε πει ότι το ξεκίνημα είναι σημαντικό για μας, γιατί η αρχή, όπως ξέρουμε, είναι η ύμνηση του παντός. Ήταν σημαντικό και για την τακτική μας και κυρίως για την ψυχολογία μας. Θεωρώ ότι κάναμε φανταστικό πρώτο δεκάλεπτο. Ευνηδιάσαμε και τον αντίπαλο που δεν περίμενε τέτοια απόδοση. Στο μπάσκετ έχουμε δει πάρα πολλές φορές σε ομάδες που μπορεί να μην είναι εισάξεις, αλλά είναι κοντά η μία στην άλλη, να υπάρχει επιστροφή. Ο Πρωτέας δεν μπόρεσε να γυρίσει ποτέ στο μάτς. Όποτε πλησίασε στους 14, μέχρι 14 έφτασε, πήγατε πάλι στους 20, 22, 25. Ακόμα και όταν δεν ήσασταν καλές στην επίθεση, ήσασταν εξαιρετικές στην άμυνα και σε δεύτερες, τρίτες επιθέσεις από επιθετικά rebound και τέτοια πράγματα που δίνουν στον αντίπαλο το τελειωτικό χτύπημα, ίσως. Ολοκληρωμένο παιχνίδι από την ομάδα σας. Κοιτάξτε, εμείς κάναμε μια κοιλιά στο δεύτερο δεκάλεπτο, ευνηδιαστήκαμε από το πρες του αντιπάλου και το γρήγορο ρυθμό, έτσι και λίγο άναρχο, έγινε άναρχο το παιχνίδι. Θεωρώ όμως ότι σταθήκαμε πάρα πολύ καλά, ανεβάσαμε πάλι το ρυθμό μας, ανεβάσαμε το βαθμό συγκέντρωσης. Και θα σας πω κάτι που λένε όλοι οι προπονητές. Θεωρώ ότι η επίθεση μπορεί να σου δίνει ένα μάτς, η άμυνα κερδίζει τα παιχνίδια. Εμείς θέλουμε στην άμυνα μας να κρατάμε έτσι αυτό το συμπαγές σύνολο και στην επίθεση, ξέρετε, κάμια φορά είναι και θέμα μέρας, μπορεί να μην μπουν όλα. Άρα κρατάμε την ψυχολογία μας σε υψηλά επίπεδα όταν δεν δεχόμαστε καλάθια. Θα φανεί ότι το κρίνω εγώ αυτό, αλλά έτσι μου φαίνεται, έχετε το πιο ισορροπημένο ρόστερ. Τι δουλειά χρειάστηκε, πόση δουλειά χρειάστηκε όλο αυτό το πράγμα για να στηθεί? Ίσως δεν είναι ερώτηση για σήμερα, αλλά σήμερα πραγματικά με τον τρόπο που έβγαινε η μία έρευνα η άλλη και δεν φαινόταν καμία διαφορά στο παιχνίδι, φάνηκε ότι έχετε το πιο ισορροπημένο ρόστερ. Ναι, θεωρώ ότι έχουμε πάρα πολύ καλό ρόστερ, έχουμε ισορροπία σε όλες τις θέσεις. Παρ' όλα αυτά, ξέρετε, έχουμε παίξει και άλλα παιχνίδια με το ίδιο ρόστερ και δεν το έχουμε πάει τόσο καλά. Για μένα το σημαντικό είναι ότι αυτή η ομάδα ακόμα χτίζεται, γιατί ξέρετε δεν χτίζεται μια ομάδα σε 1 ή 2 μήνες, αλλά το πιο σημαντικό για τις αθλήτριες είναι η συγκέντρωση. Αυτό δηλαδή είναι δική τους κατάκτηση. Όσο και ο coach να μιλάει, δεν μπορούμε να μπούμε στα κεφάλια των αθλητριών. Θεωρώ σήμερα ότι ήταν απόλυτα συγκεντρωμένες και ίσως και το θέλανε περισσότερο το μάτς. Πιστεύω ότι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού παίξαμε πολύ καλό μπάσκετ. Ειδικά στο πρώτο δεκάλεπτο μπήκαμε πολύ δυνατά και συγκεντρωμένες. Θέλαμε από την αρχή να μπορέσουμε να πάρουμε κάποια διαφορά και μετά να τη διατηρήσουμε. Από το πρώτο δευτερόλεπτο φάνηκε ότι είμαστε σε καλή κατάσταση, όλη η ομάδα σαν σύνολο, και αυτό χρόνο με το χρόνο μας βγήκε και στην πορεία κατά τη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού. Πώς κύλησε η προετοιμασία σε ένα παιχνίδι το οποίο έπρεπε να το πάρετε για να δείξετε ότι ήταν κακή παρένθεση εκείνα τα τελευταία 5 λεπτά με τον Παναθηναϊκό? Εμείς το κάθε παιχνίδι το βλέπουμε ξεχωριστά, οπότε όλη την εβδομάδα προετοιμαστήκαμε για αυτό το παιχνίδι. Σε κάθε προπόνηση δουλεύαμε δυνατά. Σίγουρα δουλέψαμε και στην ψυχολογία, γιατί σίγουρα μία ήττα δεν βοηθάει στην ψυχολογία. Και από ό,τι φάνηκε ότι μπορέσαμε και το ξεπεράσαμε αυτό, το αφήσαμε πίσω. Ολοκληρώθηκε το πρώτο μισό του πρωταθλήματος. Εντυπώσεις από την πορεία του ελληνικού? Όντως, σήμερα ήταν η τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου. Από ό,τι φάνηκε η ομάδα μου παιχνίδι με παιχνίδι και χρόνο με το χρόνο παίζει όλο και καλύτερο μπάσκετ. Δενόμαστε περισσότερο σαν σύνολο, γιατί έχουν έρθει στην ομάδα πολλές καινούριες παίχτριες, οπότε λογικό ήταν στην αρχή να χρειαζόμασταν χρόνο και φαίνεται και μέσα στο παιχνίδι πλέον ότι έχουμε γίνει ομάδα. Πιστεύω ότι η ομάδα μου πλέον παίζει ένα πολύ καλό μπάσκετ, προσφέρει αρκετές καλές φάσεις και πιστεύω και στην άμυνα ότι τα πάμε αρκετά καλά. Οπότε αυτό δείχνει ότι κάνουμε πολύ καλή δουλειά μέσα στο γήπεδο, στις προπονήσεις. Ευχαριστώ πολύ, να πάει εξίσου καλά και ο δεύτερος. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Θα ήθελα να πω περαστικά στη βάση του Δασκαλοπούλου. Δεν ξέρω ακριβώς πόσο έχει χτυπήσει. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι το σοβαρό και να είναι περαστικά και όσο δυνατόν γρηγορότερα να επανέλθει. Πώς κύλησε η εβδομάδα, πώς προετοιμαστήκατε τόσο καλά και μπήκατε με τόσο πάθος μέσα στο μάτι? Το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό ίσως ήταν ένα μάθημα για μας, ότι πρέπει σε όλα τα παιχνίδια να είμαστε πάρα πολύ συγκεντρωμένες και να μην ξεχνάμε το στόχο μας. Το αφήσαμε πίσω το παιχνίδι αυτό που ήταν ατυχία, έτσι όπως το χάσαμε, και συνεχίζουμε τώρα. Προσπαθήσαμε σε αυτό το παιχνίδι να μπούμε 100% συγκεντρωμένες και να αποδείξουμε από την αρχή ότι θέλουμε το παιχνίδι.
Γιατί ο Πορετές είναι μια πολύ καλή ομάδα. Όπως με τον Παναθηναϊκό, το ίδιο το παλέψαμε, το ίδιο προετοιμαστήκαμε, απλά ήμασταν πιστεύω πιο συγκεντρωμένες. Ειδικά στο πρώτο δεκάλεπτο και αυτό μας έδωσε το παιχνίδι. Τελειώνει ο πρώτος γύρος, είστε ισόβαθμοι με τον Παναθηναϊκό, μπορεί να είστε πιο κάτω λόγω της ήττας στην πρώτη ή δεύτερη θέση, όμως είναι ο τρόπος που έχετε αγωνιστεί μέχρι τώρα αυτός που θέλατε, είστε εκεί περίπου εκεί που θέλατε με το τέλος του πρώτου γύρου? Σχεδόν, και το λέω γιατί είμαστε μια ομάδα που απαρτίζεται από πολλές νέες παίχτριες, δεν έχουμε παίξει μαζί και σιγά σιγά δεν χτίζουμε. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα το στόχο μας και αυτό που μπορούμε να παίξουμε με το δυναμικό που έχει αυτή η ομάδα. Πιστεύω ότι τα καλύτερα έρχονται. Θέλω να ελπίζω και ότι αυτή η ομάδα έχει να αποδείξει πολλά, το έχω ξαναπεί. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ δυνατά, έπρεπε να ξεκινήσουμε πάρα πολύ δυνατά και έτσι και έγινε. Αυτή είναι η ομάδα μας. Πρέπει να δίνει το 100% σε κάθε παιχνίδι, από το πρώτο λεπτό μέχρι και το τελευταίο. Γιατί έπρεπε, σε κόβω αλλά είναι σημαντικό, γιατί έπρεπε να ξεκινήσετε, στα άλλα δεν έπρεπε? Πάντα πρέπει, πάντα πρέπει. Και όπως είπα, πρέπει να παίζεις για 40 λεπτά, από το πρώτο λεπτό μέχρι και το 40, πρέπει να δίνεις το 100%. Και το τονίζω, γιατί ήταν κάτι το οποίο μας στοίχησε στην προηγούμενη αγωνιστική, στην ήττα μας με τον Παναθηναϊκό. Έπρεπε να ξεκινήσουμε δυνατά και να καταλήξουμε με αυτό το αποτέλεσμα. Αυτή είναι η εικόνα του ελληνικού. Είστε ικανοποιημένος από αυτό που είδατε, είναι αυτό που πιστεύετε ότι μπορείτε να πετυχαίνετε? Το ελληνικό είναι μια ομάδα με ταλαντούχες παίχτριες και μαζί με τις οδηγίες της προπονήτριας και με την ενέργεια που πρέπει να βγάζει σε κάθε παιχνίδι, έχει ένα αποτέλεσμα που σίγουρα το επίπεδο φαίνεται να έχει ένα υψηλό επίπεδο. Αυτή είναι η ομάδα, έτσι πρέπει να παίζει σε κάθε παιχνίδι, σε κάθε αγωνιστική, να αντιμετωπίζουμε τον αντίπαλο το ίδιο, κάθε αντίπαλο με το ίδιο τρόπο. Κλείνοντας, ο πρώτος γύρος είναι εκεί που ήθελε να είναι το ελληνικό, μπορεί να μείνει στην πρώτη θέση, είναι ισόβαθμο, έστω με την ήττα του Παναθηναϊκού δεύτερο, αλλά είναι εκεί, ή πιο πολύ είναι το αγωνιστικό, δηλαδή ας παίζουμε όπως θέλουμε και αυτό που είναι να έρθει θα έρθει? Εντάξει, σίγουρα το ότι ολοκληρώνεται ο πρώτος γύρος όντας στην πρώτη θέση της βαθμολογίας μαζί φυσικά με τον Παναθηναϊκό, είναι κάτι πολύ καλό. Από εκεί και πέρα, αν ολοκληρώναμε και αίτητες, ήταν ακόμη καλύτερο. Αλλά εντάξει, δεν έχει τελειώσει ακόμα κάτι, έχουμε πάρα πολύ δρόμο και ελπίζουμε να δείξουμε καλό μπάσκετ με επίπεδο, γιατί πραγματικά δεν διαφέρει πολύ από τους άντρες. Πραγματικά το πιστεύω αυτό. Δηλαδή, καλό τον κόσμο να έρθει να δει το γυναικείο μπάσκετ. Στο μόνο που μπορούμε να διαφέρουμε σίγουρα είναι στην ταχύτητα. Ναι, αλλά από εκεί και πέρα σίγουρα μπορούν να δουν καλό και ποιοτικό μπάσκετ στην Α1 γυναικών. Θα βοηθήσει πολύ να κάνετε ένα κάρφωμα σε ευνηδιασμό. Πολύ θα βοηθήσει. Κάποια στιγμή έφυγε η Λικέντρα σήμερα και λέω πάει για το κάρφωμα, αλλά λέω δεν θα καρφώσω. Αν και μπορεί, ναι. Ας πάρουμε πρωτάθλημα και μπορεί να το δείτε και αυτό. Είναι συνδυασμός αυτή η ήττα του εκπληκτικού παιχνιδιού, ειδικά στο πρώτο δεκάλεπτο, από το ελληνικό και της δικής σας όχι καλής απόδοσης, ή κάτι θα μπορούσε ίσως και να άλλαζε μες στο μάτσα, αλλά δεν σας βγήκε και τελικά τίποτα? Νομίζω ότι όποιος είδε το παιχνίδι θα κατάλαβε ότι εμείς σήμερα απλά δεν υπήρχαμε στο γήπεδο και ήταν συνδυασμός ενός εκπληκτικού ελληνικού σε όλους τους τομείς, και να δώσω και συγχαρητήρια και στα παιδιά του ελληνικού και στην προπονήτρια, κάναν εκπληκτική δουλειά, και στην πολύ κακή μας εμάς και ατομική και ομαδική παρουσία στο παιχνίδι. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό στοιχείο του παιχνιδιού ήταν το ψυχολογικό πλεονέκτημα που πήρε το ελληνικό, μπήκε πάρα πολύ δυνατά. Το είχαμε επισημάνει αυτό και εμείς, απλά εμείς δεν αντιδράσαμε καλά σε αυτό το κομμάτι. Το ελληνικό μπήκε με εκπληκτική φόρα στο παιχνίδι. Εμείς δυστυχώς μέχρι να καταλάβουμε με ποιον παίζουμε και σε τι παιχνίδι παίζουμε, το μάτς άρχισε να χάνεται από τα χέρια μας. Μετά νομίζω ότι ό,τι και να κάναμε στο παιχνίδι δεν μπορέσαμε να μπούμε σε καμία περίοδο στο παιχνίδι. Το ελληνικό κέρδισε, επαναλαμβάνω, δίκαια.
νομίζω ότι είναι και κατά παραψήμα τουλάχιστον αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή η καλύτερη ομάδα και γενικά η καλύτερη ομάδα στο πρωτάθλημα φέτος. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να καταλάβουμε ότι σε αυτά τα επίπεδα και με αυτές τις ομάδες πρέπει να είμαστε πολύ πιο ανταγωνιστικοί, πολύ πιο συγκεντρωμένοι και να παίζουμε με μεγαλύτερο πάθος για να μπορέσουμε απλά να επιβιώσουμε σε αυτό το παιχνίδι. Θεωρώ ότι η παρουσία μας βέβαια στο πρώτο γύρο γενικά είμαι ικανοποιημένος. Νομίζω ότι στο δεύτερο γύρο θα είμαστε ακόμα καλύτεροι γιατί έχουμε πολλά περιθώρια βελτίωσης. Περιμένω και από αρκετά παιδιά ακόμα που δεν έχουν δείξει ότι πατάνε γερά σε αυτή την κατηγορία να το δείξουν στο δεύτερο γύρο. Και εμάς τώρα το μυαλό μας είναι στο μάτς με τον Παναθηναϊκό που όπως έχω πει κατ' επανάληψη έχουμε ένα στόχο σημαντικό φέτος να μπορέσουμε να ξαναπάμε στο Final Four. Πολύ δύσκολο παιχνίδι, τεράστιο παιχνίδι. Αλλά ελπίζω στο γήπεδό μας σίγουρα καταρχήν να συνέλθουμε να παίξουμε καλύτερα και νομίζω ότι μπορούμε να κερδίσουμε πάλι τον Παναθηναϊκό, αν και είναι πολύ δύσκολο. Καλή επιτυχία και ευχαριστώ πολύ.